Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Mind Stretch Podcast. Σήμερα είμαι solo για δεύτερη φορά, τρίτη φορά λοιπόν solo. Και το σημερινό θέμα είναι ένα θέμα το οποίο έχω πολύ καιρό που σκέφτομαι, αλλά δεν καταφέρα να μαζέψω όλες μου τις σκέψεις, να τις συντάξω και να βγάλω το επιθυμητό αποτέλεσμα. Καθυστέρησα λίγο, όμως μετά από κάποιες προσπάθειες συγκρότησα λίγο τις ιδέες που είχα και μάζεψα τις σιγά σιγά. Λοιπόν, το σημερινό θέμα προέκυψε μετά από ένα story το οποίο ανέβασα στο Instagram, που παρεμπιπτόντως ευχαριστώ πάρα πολλά εκείνους που έγραψα κάποια σχόλια. Κάποιοι έγραψαν μου και μεγάλα σχόλια και τους ευχαριστώ πάρα πολλά. Τώρα όσοι θέλουν να παρακολουθούν τα poll που βάλω ή που κάνουν κάποιες ερωτήσεις είτε για το mind stretch είτε για κάποια άλλα τα ποίηματα κτλ. Ακολουθήστε με στο Instagram αν θέλετε. Ioannou.nan είναι το όνομα. Μπείτε, βάλω κάποιες φορές για το podcast αν σας ενδιαφέρει και θέλετε να συμμετέχετε, να πείτε την άποψη σας, γιατί όχι. Λοιπόν, τέλος πάντων, έγραψα για το συγκεκριμένο θέμα και πιάσα κάποιες πάρα πολύ ωραίες απαντήσεις και να μπω σιγά σιγά στο θέμα να πιάσω τις σημειώσεις που δάμε. Λοιπόν, η ερώτηση που έθεσα ήταν, στη σημερινή εποχή, παρόλο που έχουμε περισσότερα από ποτέ, φαίνεται και νιώθουμε ότι έχουμε συνεχώς λιγότερα. Φαίνεται όμως ότι έχουμε λιγότερα. Και ήθελα να ακούσω την απόψη του κόσμου και να σας διαβάσω κάποια πράγματα τα οποία μου έγραψα, να τα κρατήσω ανώνυμα, διότι εντάξει, θεωρώ έτσι παραμείνουν. Κάποιος είπε: «Η εποχή του έχω τα πάντα, αλλά νιώθω το απόλυτον τίποτα. Ποσότητα παντού και ουσία πουθενά». Πολλά ωραίο σχόλιο. Να τα διαβάσω ούλα και μετά να μπω λίγο πιο αναλυτικά στο θέμα. Γιατί έγραψα και εγώ κάποιες σκέψεις κάτω, χωρίς τα με ενότητες, να τα πω σε λίγο. Άρα να πάμε σε λεπτομέρεια σε όπου θέλω να πω. Έχουμε μετά ένα άλλο σχόλιο που λέει: «Περισσότερα κενά να γεμίσουμε». Μάλιστα. Έχουμε ποσότητα και όχι ποιότητα. Δεύτερο σχόλιο που λέει παρόμοια πράγματα. «Μάθαμε ότι χαλάει να πετυχαίνετε χωρίς δεύτερη σκέψη». Το σχόλιο νομίζω είναι το κορυφαίο. Ένιωθα πάρα πολλά το σχόλιο. Ευχαριστώ πάρα πολλά εκείνο μου το γράψε. Μετά κάποιος άλλος έγραψε μου έτσι λίγο πιο μεγάλο σχόλιο, διότι στείλε μου το σε προσωπικό μήνυμα. Χωρούν τα σχόλια μες στο story. Ότι έχουμε τις απαντήσεις για κάποια πράγματα, αλλά ξεχάσαμε ποιες είναι οι ερωτήσεις. Τούτον πολλά ωραίο. Και ότι πολλές φορές ψάχνουμε για την άμεση λύση, ή μπορεί και να έχουμε την άμεση λύση. Και έχουμε και πρόσβαση στα πάντα σχεδόν, αλλά δεν ξέρουμε πραγματικά το τι ψάχνουμε. Και έχουμε πάρα πολλές επιλογές, σε εισαγωγικά επιλογές, που στην τελική νιώθουμε ότι παραλύουμε με τις επιλογές και νιώθουμε κενοί και πράττουμε ουσιαστικά. Που τούτο είναι μια πολλά ωραία πάσα, διότι μες στις σημειώσεις που έγραψα και μες στα πράγματα που σκεφτήκα, ουσιαστικά είναι μια προσωπική μου άποψη, ένα πέρασμα λίγο πουλά επί του θέματος, γιατί προφανώς να σας πω τις προσωπικές μου εμπειρίες, το ότι μου περιγράψαν ανθρώποι του κύκλου μου, οι δικοί μου άνθρωποι, γιατί κάτσα και ρώτησα τους και σχολιάσαμε το θέμα. Και να σας πω με βάση τζίνο, διότι δεν πρόκειται να σας το απαντήσω από κάποια επιστημονική σκοπιά. Όποιος θέλει να μας το σχολιάσει, μπορεί να το κάνει. Επίσης, έχω ένα τελευταίο σχολείο, το οποίο πραγματικά είναι επαναλήψη. Λέει δάμε ότι καλύπτουμε τα ουσιώδη με τα επιφανειακά. Μικρός και μακρό κόσμος σε μάχη. Εν είμαι σίγουρος, δεν μου εννοεί. Πατσικιάσα ο λάθος. Τέλος πάντων, φούλα προετοιμαστός για το συγκεκριμένο σχόλιο. Να σου πω την αλήθεια, δεν το είχα δει και βλέπω το τώρα. Οκ. Επίσης, κάτι τελευταίο, πριν μπούμε στην ουσία, πριν βαρεθείτε και φύγετε, ένα ακόμα σχόλιο, το οποίο είναι λίγο πιο μεγάλο, το δυο σου είναι αρκεί, το οποίο λέει: «Έχουμε περισσότερα θέλω να ικανοποιήσουμε, χωρίς απαραίτητα να ξέρουμε αν είναι δικά μας και αν τα θέλουμε όντως». Μας το θυκευάζω έτσι λίγο περίεργα, επειδή όπως μου το στείλαν το θυκευάζω. Κάποια από αυτά είναι δικά μας, κάποια όχι. Είναι λες και ανοίγεις κουτάκια ψάχνοντας να βρεις τι έχουν μέσα. Η προσμονή της πιθανής ικανοποίησης σε εξητάρει και ανάλογη είναι και η απογοήτευση. Σε περίπτωση που είτε είναι άδειο είτε δεν σου κάνει. Ωραίο τούτο. Επιπλέον, έχουμε περισσότερα από ποτέ, αλλά έχουν περισσότερα και άλλοι από ποτέ, για να νιώθουμε κι εμείς ότι δεν έχουμε αρκετά. Ωραία, πολλά ωραία. Τούτο το σημείο ουσιαστικά διάμαστε την πάσα για να μπούμε στο θέμα. Τελικά, γιατί στη σημερινή εποχή
έχουμε πιο πολλά πράγματα από ποτέ. Εντάξει, σε όλους τους τομείς. Ούτε μιλούμε μόνο για υλικά αγαθά, ούτε είναι για όλα. Και εχώρισα τούτο το θέμα σε κάποια επιμέρους στοιχεία. Έχω σαν εισαγωγή, ας το πούμε, έχω μετά που θέμα υλικών αγαθών, έχουμε που θέμα ερωτικό σχέσιο, που ξέρετε ότι καταπιανόμαστε πάρα πολλά με το θέμα στο podcast. Έχουμε από όνειρα και στόχους. Ωραίο τούτο, γιατί εντιά που το χάνουμε πάρα πολύ. Οικογένεια και κοινωνικές σχέσεις και κάποιες τελευταίες σκέψεις. Τώρα πέσα λίγο τη δομή, διότι πρέπει να κάτσω να γράψω κάποια πράγματα κάτω. Δεν έχω καλεσμένο να το βάλω εγώ σε πορεία, άρα πρέπει να βάλω τον εαυτό μου σε πορεία και κάπως έτσι είναι. Ξεκινώντας, για να δούμε και λίγο τι σημαίνει το έχουμε τα πάντα. Έχουμε τα πάντα που ποια είναι εννοία. Έχουμε περισσότερες που ποτέ πληροφορίες, αγαθά, επιλογές. Παρόλα αυτά, νιώθουμε μέσα μας κατά βάθος ότι έχουμε λιγότερα. Δηλαδή, λιγότερη χαρά, λιγότερη πληρότητα, λιγότερη ουσία. Και θέλω να μοιραστώ μαζί σας τούτες τις πτυχές, τούτες τις αντίφασεις, διότι πρόκειται για αντίφαση. Παράδοξο μέσα σε μια τέτοια αυθονία και ευμάρεια να έχουμε το αντίθετο αποτέλεσμα. Βλέπουμε τις σχέσεις, τα όνειρα, την οικογένεια, τους δεσμούς να πιάνουν σε μια κατηφόρα. Όχι πάντα, αλλά βλέπουμε μια πτωτική πορεία με λαλίτα αρνητικό. Η πραγματικότητα έτσι είναι. Βλέπω και από τους κοντινούς μου ανθρώπους ότι υπάρχει γενικά μια τάση και ναι, θα σας το χρυσώσω το χάπι, η πραγματικότητα είναι τούτη. Έχουμε ένα θέμα. Το παρατηρούμε, το ξέρουμε. Γραφτήκαν ολόκληρα βιβλία για τούτο. Και παρέθεση, διάβαζα τις προάλλες ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Δεν το τελειώσα ακόμα, αλλά κάνω μου τρομερή εντύπωση. Ονομάζεται Lost Connections. Εάν σας ενδιαφέρει ο τομέας της ψυχικής υγείας, δώστε του μια ανάγνωση. Ψάξτε το λίγο. Θεωρώ να σας αρέσει. Λέει για κάποια θέματα ψυχικής υγείας και κάποιες πληροφορίες τις οποίες δεν ξέραμε περί του θέματος. Διάβασα ως τώρα το 20-25% του βιβλίου και ας και καταλάβετε, διάβασα τσάμε και άρεσε μου πάρα πολλά. Και προτείνω το. Είναι Mind Connections, Lost Connections, με συγχωρείτε. Ψάξτε το και δείχνει ξεκάθαρα ότι κάποια πράγματα που να πω εγώ τώρα, εδώ κάνω μου ιδέα, εδώ και μου ιδέα το βιβλίο σε κάποια από τούτα. Άρα αντιλαμβάνεστε. Ξεκινώντας που τα υλικά αγαθά, διότι τώρα μπορούμε όλοι να αναγνωρίσουμε ότι μπορούμε να έχουμε τα πάντα. Ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας δεν ήταν πιο εύκολο να αποκτήσεις κάτι. Που το να αγοράσεις ένα καινούργιο ζευγάρι παπούτσια, να αγοράσεις ένα κινητό, μπορείς να τα έχεις τούτα όλα τα πράγματα και εκατομμύρια άλλα πράγματα σε λίγα κλικ. Ταυτόχρονα, αυτό που μας γεμίζει δεν είναι η αποκτήση, αλλά η διαδικασία να το αποκτήσουμε. Που τούτον που μόνον του προκαλεί σου τούτον το πράγμα που λαλούμε hedonic treadmill, δηλαδή τι είναι το πράγμα, θέλεις κάτι και για να το αποκτήσεις, είτε το λέγεται παγοράσεις παπούτσια, είτε θέλεις να κερδίσεις κάποιον να φλερτάρεις μαζί του, να τον κερδίσεις, κατάλαβες, να μπορέσεις να είσαι μαζί του και κυνηγάς το πράγμα και μόλις το πιάσεις χαίρεσαι για τούτο και μετά συνηθίζεις. Σαν να μην συνέβη ποτέ. Δηλαδή, αν υπομονείς να γίνει κάτι, γίνεται και μετά πέφτεις στο ίδιο σημείο που ήσουν πριν. Που τούτο η σταθερά, η διεργασία, όπως θέλετε πείτε, δεν ξέρω ψυχολογικά πώς αναλύεται. Το μόνο που ξέρω είναι ότι ισχύει σε πάρα πολλά πράγματα στη ζωή. Με το ότι να αποκτήσεις ένα νέο αντικείμενο, να αγοράσεις, με το να κυνηγάς κάποιον άνθρωπο και να κάνεις σχέση μαζί του, με το να κερδίσεις το λότο, με το να πάρα πολλά πράγματα έχουν την αρχή του σταθερά, και θετικά και αρνητικά. Δηλαδή, όπως ακριβώς ένιωσες το all-time high σου όταν πέτυχες κάτι πάρα πολλά σημαντικό για σένα που είχε θετικό αντίκτυπο στη ζωή σου, και μετά να ρεουλαριστείς και να επανέλθεις στο homeostasis σου, δηλαδή την ομοιόσταση της ζωής σου, που μια ευθεία γραμμή που είναι η κανονικότητα σου. Το ίδιο γίνεται και με τα αρνητικά συναισθήματα. Βιώνεις κάτι πάρα πολλά τραυματικό και προκύπτει με τα τραυματική ανάπτυξη, ας πούμε, και μαθαίνεις να ζεις με τούτον και να φτάνεις πίσω στην κανονικότητα που ήσουν πριν, λίγο πιο δυνατός, αλλά πάλι πίσω. Χωρίς να... με κάποιους αστερίσκους. Είναι τόσο straightforward τα πράγματα, είναι τόσο απλά, αλλά
σε γενικές γραμμές, το hedonic treadmill, το πράγμα που βιώνουμε πάρα πολλά έντονα τώρα στην εποχή μας, είναι το ότι αποκτούμε κάτι και χαιρούμαστε πιο πολλά στη διαδικασία να το αποκτήσουμε παρά μετά που να το έχουμε. Και τούτο είναι ένα πρόβλημα που μόνο του. Δεν είναι κάτι λογικό και φυσιολογικό μόλις αποκτήσεις κάτι στην εποχή που ζούμε τώρα να με σε ικανοποιεί. Εξελιχτικά έχει πάρα πολύ νόημα, διότι έπρεπε πάντα να κυνηγάς το αμέσως επόμενο για να επιβιώσεις. Δηλαδή, δεν μπορούσες να κυνηγήσεις ένα ζώο, να το σκοτώσεις, να το φάεις και να απλώσεις τσαμέ και να καρτεράς πόμπα τέλεια, θα μου έρθει τίποτε άλλο κακό. Ήταν να σε φάνε τα αγριαθήρια, διότι ήταν να επαναπαυτείς και να πεθάνεις. Άρα θα μεταδώσεις τα genetics σου παρακάτω, άρα η ανθρωπότητα εξοφλήσε. Εξελιχθήκαν το πράγμα, έσωσε μας. Ταυτόχρονα όμως, στη σημερινή εποχή, τούτη η ακριβώς ενέργεια που γίνεται στο μυαλό μας, το συναίσθημα κτλ. Μας κάνει καλό. Μας κάνει να χαιρούμαστε στο βαθμό που θέλουμε κάποια πράγματα, γιατί κάνει μας να τα παρκούμαστε γρήγορα. Μπορεί κάποιοι να ακούν τώρα και να λούν μάντα μου τις μαλακίες που λαλείς, εγώ δεν το νιώθω το πράγμα. Έτσι είναι τα πράγματα. Ενώ με τον έναν τρόπο ή τον άλλο συνηθίζεις, κανονικοποιείς και μπαίνεις σε μια ευθεία γραμμή σε κάποια πράγματα. Κάποια ήταν τα all time high τους και μετά συνήθισες τα και βαρέθηκες τα ή σε βαρεθήκαν και ούτω καθεξής. Είναι μια φυσιολογική, όχι φυσιολογική, ψέμα. Είναι μια κατάσταση η οποία θα γίνει. Και εμείς και εγώ μαζί ψάχνω να βρω πώς μπορώ να ζήσω με τούτη τη συνθήκη αρμονικά. Διότι ο σκοπός είναι να ζούμε αρμονικά ανεξαρτήτως το τι συμβαίνει. Τέλος πάντων, να προχωρήσουμε και λίγο παρακάτω γιατί κολλήσαμε. Επίσης ένα άλλο πράγμα που ήταν πάρα πολλά σημαντικό και επαναληφθήκε πάρα πολλές φορές σε όσους μίλησα και ειδικά ένιωθα το και εγώ έντονα, ήταν ότι υπάρχει πάρα πολύ σύγκριση από τα social media που έχουμε τώρα στην κατοχή μας, που χρησιμοποιούν στην κατοχή μας, που χρησιμοποιούν καθημερινά. Διότι βλέπουμε συνεχώς το τι έχουν οι άλλοι, τι κάνουν οι άλλοι και αυτομάτως ό,τι κάνουν οι άλλοι φαίνεται ότι το δικό μας είναι μικρότερο, φτωχότερο, ότι είμαστε ανεπαρκείς, ότι προσπαθούμε αρκετά, ότι έχουμε λίγα. Κάποιος πάντα φαίνεται ότι έχει περισσότερα από σένα. Που ξέρουμε κατά βάθος ότι τούτο πράγμα είναι ψέμα. Δηλαδή στα social media να προβάλλουμε την ωραιότερη εκδοχή της ζωής μας, την ωραιοποιημένη μάλλον εκδοχή της ζωής μας, χωρίς τα αρνητικά του, χωρίς τα ψεγάδια του και ούτω καθεξής. Άμα να αναγνωρίσουμε ότι το πράγμα είναι ψεύτικο και ότι παρουσιάζουν μας μάλλον ό,τι καλύτερον έχουν και είναι όλα τόσο ρόδινα, μετά καταλαβαίνουμε ότι τούτα τα πράγματα είναι απλά marketing και σύγκριση που κάνουμε στο τέλος της μέρας. Είναι σημαντικό να συγκρίνεις τη ζωή σου με κάποιον άλλο, διότι εσύ και εκείνος ο άλλος ή οι άλλοι ζείτε εντελώς διαφορετικές ζωές. Δεν υπάρχει νόημα να συγκρίνετε τη ζωή σας. Φυσικά να το κάνουμε υποσυνείδητα. Και εγώ να το κάνω. Δεν σημαίνει επειδή το βλέπω και αναγνωρίζω το ότι θα το κάνω, να το κάνω υποσυνείδητα. Αλλά αναγνωρίζω που και που ότι το πράγμα είναι ψεύτικο. Δεν είναι αλήθινο. Εκπληρώνουν κάποιον άλλο στόχο τα social media. Μπορεί να πέσει στην παγίδα να κάνεις τη σύγκριση, αλλά αναγνωρίζεις ταυτόχρονα ότι τούτες οι ζωές που προβάλλονται και βλέπεις τα τέλεια, τα ζευγάρια, οι τέλειες ζωές που έχουν full νόημα, κανένας από τούτους είναι τέλεια όλη την ώρα. Έχουν και τις κακές τους στιγμές και τις πολλά κακές τους στιγμές που εσύ δεν θα μάθεις ποτέ για τούτες. Πίσω από κλειστές πόρτες συμβαίνουν πράγματα αδιανόητα που δεν πρόκειται να ξέρεις και να ξέρω εγώ ποτέ. Γι' αυτό όλοι έχουν τα δικά τους, να σταματήσουμε να κάνουμε σύγκριση με όλους τους ανθρώπους, να βλέπουμε ποιοι ήμασταν χτες και ποιοι ήμασταν σήμερα. Και αν θα βλέπουμε τους ανθρώπους για να πιάσουμε κάτι, να πιάσουμε επιλέγουμε έμπνευση. Να βλέπουμε ότι κάποιος αθλείται, κάποιος κάνει κάτι καλό, βοηθά, κάνει καλό στην υγεία του, κάνει καλό στη ζωή του, οτιδήποτε. Και να πούμε, μπορώ να το κάνω κι εγώ και θέλω να το κάνω κι εγώ. Όχι, μαντά Χριστός είμαι, και δεν κάνω τίποτε εγώ, και κοιτά τον τούτον, πάει στο γυμναστήριο, είναι σταθερός, και ξέρω εγώ. Αν το κάνει, μπράβο του, αλλά δεν είναι όλα τα πράγματα τόσο απλά και straightforward όπως τα βλέπουμε. Γι' αυτό κάνουμε ένα βήμα πίσω, αναγνωρίζουμε το και πάμε παρακάτω. Λοιπόν, αυτά περί social media. Δεν ήθελα να ακουστεί σαν διάλεξη, αλλά έχει μια δόση διάλεξης τούτο, γιατί σαν να και μιλώ στον εαυτό μου όταν το λέω τούτο. Προχωρώντας, σαν παρακλάδι και σαν επόμενο κομμάτι, έχουμε τις ερωτικές σχέσεις που δάμε μεγάλο κεφάλαιο που μόνο του, να προσπαθήσω να πω τις σκέψεις μου όσο πιο απλά μπορώ.
επειδή οι ερωτικές σχέσεις είναι κάτι το οποίο είναι πολύπλοκο, δεν θα πρέπει να το κάνουμε τόσο πολύπλοκο. Και προσπαθώ να αποκωδικοποιήσω το πράγμα. Κάποιοι να πείτε ότι από τη στιγμή που προσπαθείς να αποκωδικοποιήσεις σημαίνει ότι κάνεις το λάθος εξ αρχής. Μπορεί να κάνω λάθος. Δεν ξέρω. Εγώ βλέπω ότι άμα προσπαθήσεις να επικοινωνήσεις και να συμβαδίζεις με έναν άλλο άνθρωπο σε πιο βαθύ επίπεδο, πρέπει να καταβάλεις κάποιο βαθμού προσπάθεια, η οποία, αν το λέγεται να αποκωδικοποιήσεις την επικοινωνία ή να προσπαθήσεις για επικοινωνία, όπως θέλετε πείτε το, είναι το ίδιο πράγμα. Αλλά χάνουμε το point. Άρα, ας πάμε ακριβώς ποια είναι η ουσία. Βλέπουμε ότι, όπως είναι τα social media, τα dating apps, να με ακούσετε εδώ που πάρα πολλές φορές για τούτα, βλέπουμε ότι υπάρχουν χιλιάδες πιθανοί σύντροφοι γύρω μας. Τούτη η αυθονία όμως δεν οδηγεί πάντα σε ουσία. Δηλαδή, οδηγεί περισσότερο σε μεγαλύτερη δυσκολία και να δεσμευτούμε και να αποφασίσουμε, γιατί νομίζουμε ότι τούτοι όλοι οι άνθρωποι είναι όντως επιλογές. Αλλά δεν είναι όντως επιλογές. Γιατί πάντα υπάρχει αίσθηση ότι ίσως υπάρχει κάτι καλύτερο εκεί έξω και δεν μπορούμε να κατασταλάξουμε κάπου, είτε να μείνουμε με έναν άνθρωπο, είτε μέσα στις ίδιες μας τις σκέψεις για το πού να πάμε. Πραγματικά χανόμαστε μες στο άπειρο. Και ταυτόχρονα, όπως υπάρχει το πρόβλημα, έχουμε και το φαινόμενο της υπερπληροφόρησης. Αφού, όπως είπαμε, έχουμε αυθονία στα πάντα, η υπερπληροφόρηση προκύπτει. Διότι έχουμε σωρία, dating coaches, άρθρα, podcast, βίντεο. Να πεις τώρα και τούτο podcast. Ναι, μαζί σας. Βίντεο, καινούργια. Μάθαμε όλοι μας για τα attachment styles. Ξέρουμε τι είναι τα red flags, τα deal breakers, την ονοματολογία, τι σημαίνει healthy boundaries. Φανταστείτε πριν 20-30 χρόνια μιλούσα για healthy boundaries. Αν υπήρχαν κάποιοι που το κάνουν σταθερά, μπράβο τους συγχαίρω. Πάντως, δηλαδή που μεγάλωσα εγώ, δεν υπήρχε υπόνοια τούτης της πρότασης. Θεωρητικά, μέσα από τα ούλα, είμαστε πιο προετοιμασμένοι που ποτέ. Να λέμε. Αλλά, ξέρεις όμως να μου λείπει. Το ότι δεν κάνουμε το βήμα μπροστά, η δράση, η εμπειρία. Γιατί έχουμε συγκεντρώσει όλες τις γνώσεις, αλλά δεν έχουμε ιδέα τι να κάνουμε με αυτές. Και πρόσφατα θυκιάβασα κάπου, θυμούμαι, αν το θυκιάβασα, αν το άκουσα από κάποιο podcast, έλεγαν ότι εκλαγεύσαμε τόσο πολλά την επιστήμη της ψυχολογίας και των συναισθημάτων, που πολλές φορές είμαστε στη θεωρία μόνο και ξεχνούμε να ζήσουμε. Και στο τέλος, ο μεγαλύτερος δάσκαλος δεν είναι ούτε τα βίντεο, ούτε τα βιβλία, αλλά το να βγεις έξω στον κόσμο και να ζήσεις και να κάνεις εμπειρίες εσύ ο ίδιος. Το να ρισκάρεις, να αφαιθείς, να πληγωθείς, να φας τα μούτρα σου, να γίνεις χάλια και να μάθεις μέσα από τούτο. Και η δική μου προσέγγιση, όσες φορές πάω να πω για τα θέματα, προσπαθώ πάντα να μιλώ με εμπειρίες. Όχι με αερολογίες που απλά θυκιάβασα δυο άρθρα και ορίστε παιδιά τούτα θυκιάβασα. Πράγματα τα οποία κάπως έχουν εφαρμογή στη ζωή και ακούσα τα και από άλλους και έζησα τα και εγώ ίδιος και έχουν βαρύτητα και έγιναν. Δηλαδή, είναι πραγματικές ιστορίες που ευκάλα τον εαυτό μου έξω στον κόσμο, εκτίθηκα, όχι, λάθος που το είπα. Τέλος πάντων, υπήρχε μια έκθεση και κάποιες φορές πήγαινε καλά, κάποιες φορές πήγαινε χάλια, ένιωσα τη μεγαλύτερη ντροπή, αλλά ρίσκαρα και το πράγμα ουσιαστικά κάνεις άνθρωπο. Διότι για να μπορέσεις να προχωρήσεις κάπου στη ζωή σου πρέπει να κάνεις λάθη και να μάθεις που είναι. Αν δεν βγεις έξω να κάνεις λάθη, δεν θα μάθεις ποτέ. Και αν κάνεις μόνο σωστά, ούτε και να μάθεις τίποτε. Διότι δεν ξέρεις τι μπορεί να πάει στραβά, δεν ξέρεις τι πήγε λάθος. Και άμα πηγαίνουν όλα σε εισαγωγικά πάρα πολλά καλά, και νιώθεις το συναισθήμα ότι κάτι λείπει, κάτι δεν πάει σωστά, κάτι πάει περίεργο. Και αμέσως σημαίνει ότι δεν ευκήκες έξω να φάεις τα μούτρα σου αρκετά. Και εγώ προσπαθώ να το κάνω το πράγμα, κάποιες φορές με χέσεις και δεν μπορώ να το κάνω, αλλά έχω το μες στο νου μου να το κάνω όσο και πολλά μπορώ. Να ρισκάρω, και αμέσως που πρέπει, να ζω τη ζωή μου όπως νιώθω, όσο μου επιτρέπεται και όσο αντέχω και όσο ξέρετε όλα τα πράγματα. Να δω πόνο και αμέσως που νιώθω ότι χρειάζεται και αγαπώ και θέλω, και αμέσως να απτυχθείς σαν άνθρωπος. Και αν δεν αναπτυχθώ ποτέ από τούτο και είμαι πάντα στάσιμος, να πω ρε γάμο το κάπου που τις πολλές τις προσπάθειες κάτι να αποκομίσω. Είναι αδύνατο να μην αποκομίσω τίποτε. Φαίνεται μου παράδοξο. Αλλά να ξέρω ότι προσπάθησα. Όποια προσπάθεια κάνω να βγω έξω στον κόσμο και να δοκιμάσω και να μάθω, είναι ένα βήμα πιο μπροστά στο να εκπληρώσω, ας το πούμε, το σκοπό. Επειδή το σκοπό δεν τον ξέρεις, αλλά προσπαθείς να τον βρεις. Και όταν προσπαθείς να τον βρεις, δοκιμάζεις. Και άμα δοκιμάζεις, σημαίνει ότι κάπου πάεις. Ναι.
αρκετά με τα φιλοσοφικά. Νομίζω απλά να πάμε στο επόμενο θέμα, έτσι, για να πω άλλο και τρία πράγματα που είχα στο μυαλό μου και σκεφτήκα. Επίσης, είπαμε για τις ερωτικές σχέσεις, αλλά έχουμε και οικογένεια και τις κοινωνικές σχέσεις, που είναι εξίσου σημαντικές, πάρα πολλά σημαντικές βασικά. Και στις ανθρώπινες μας σχέσεις που έχουμε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας, έχουμε αυτή τη στιγμή τα πιο εύκολα μέσα επικοινωνίας στην ιστορία. Έχουμε, όπως είπαμε πριν, τα social media, γενικά το να χρησιμοποιείς το τηλέφωνο σου είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορείς να στείλεις μηνύματα, μπορείς να πιέσεις τηλέφωνο εξαιρετικά εύκολα. Και έχουμε τα πάντα στην παλάμη του χεριού μας. Ναι, σωστά το είπα. Ωραία. Μια στιγμή έπαθα μείνει κεφαλικό. Μπορείς να πιάσεις, ας πούμε, το φίλο σου τηλέφωνο μέσα σε κάτι δευτερόλεπτα, να του μιλήσεις, που μπορεί να είναι στην άλλη άκρη του κόσμου, χωρίς καμιά ιδιαίτερη δυσκολία. Ταυτόχρονα, η μοναξιά είναι μια από τις μεγαλύτερες ασθένειες εισαγωγικά της εποχής μας. Τούτον το κομμάτι είναι το που έπιασα από το Lost Connections, διότι έλεσε έναν κεφάλαιο ότι πάρα πολλά προβλήματα που προκύπτουν στη ψυχική μας υγεία οφείλονται στην απομόνωση. Η απομόνωση δεν είναι μοναχικότητα, είναι μοναξιά. Και αν ανατρέξετε πίσω στο επεισόδιο το Ελευθερία Μοναξιά, θα καταλάβετε ότι, που σχολίασα το ίδιο ακριβώς πράγμα, ότι πάρα πολλοί άνθρωποι μόνοι τους περνούν χρόνο μόνοι τους, αλλά δεν θέλουν να περνούν χρόνο μόνοι τους. Απλά είναι εγκλωβισμένοι σε αυτές τις ζωές. Δεν έχουν ανθρώπους να εμπιστευτούν, να τους αγκαλιάσουν, να τους πούν πώς ήταν η μέρα σου, μίλα μου, να κάνουν σημαντικές ανθρώπινες σχέσεις. Και επειδή υπάρχει πρόβλημα τώρα αυτή τη στιγμή με το κομμάτι, βλέπουμε μια ραγδαία αύξηση της μοναξιάς στους ανθρώπους. Και είναι ένα φαινόμενο το οποίο προσπαθούμε ο καθένας μας να απαλλάξει που πάνω του. Είτε το καταλαβαίνουμε είτε όχι, γιατί πολλές φορές μπορεί που κάθεσαι σπίτι και εν αντέχεις, θέλεις να πιέσεις κάποιον να κάνεις κάτι, νιώθεις εν αντέχεις, θέλεις να πάει κάπου, πιάσεις το τηλέφωνο, λόγεις να πιάνεις κάποιον, να κάνουμε τίποτα. Δεν κάθομαστε πάρα πολλά μόνοι μας. Άμα δεν μπορούμε να κάτσουμε πάρα πολλά μόνοι μας, σημαίνει ότι έχουμε λίγο θέμα με τούτο. Και προσπαθώ εγώ πάρα πολλά να το δουλέψω. Τον είχα νομίζω πει και παλιά ότι το να μπορείς να κάτσεις με σκέψεις σου μόνος σου είναι τεράστιο αγαθό και μεγάλη ευλογία. Και αναζητώ το πολλές φορές. Αλλά νιώθω και πολλές φορές ότι πραγματικά δεν μπορώ να κάτσω μόνος μου. Θέλω να κάνω κάτι με άλλους. Και δικαιούμαι το. Όμως δεν μπορούμε ταυτόχρονα να αγνοήσουμε ότι έχει πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ζουν στη μοναξιά. Και η τεχνολογία ναι μεν φέρνει μας κοντά, αλλά δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να αντικαταστήσει το να κοιτάζεις τον άλλον στα μάτια, το να σε αγκαλιάζει, το να το βλέπεις μπροστά σου και να νιώθεις την παρουσία του. Και αμέ είναι ακριβώς που νιώθουμε το έλλειμμα. Πραγματικά έχουμε όλα τα εργαλεία στα χέρια μας και νιώθουμε πιο μακριά από ποτέ. Οπότε, τελικά το ερώτημα που προκύπτει, που ας πούμε μου έρχεται τώρα εμένα στο νου είναι, έχουμε άραγε περισσότερα, όξα έχουμε λιγότερα. Δεν υπάρχει απάντηση σε τούτο, απλά σαν ερώτημα το θέτω, ρητορική ερώτηση. Μπορεί να μην είναι και καν σωστή διατύπωση, μπορεί να μην έχει σημασία αν θα απαντηθεί τούτο. Το θέμα είναι πώς νιώθουμε με τούτα που έχουμε και πώς τα νιώθουμε τούτα που έχουμε. Πώς νιώθουμε για τούτα που έχουμε και τι νιώθουμε. Μπορεί να μην μας λείπουν ακριβώς πράγματα, αλλά το να νιώθουμε ότι λείπει μας η αίσθηση της παρουσίας κάποιου ανθρώπου. Μπορεί να χρειαζόμαστε λιγότερη θεωρία και περισσότερη πράξη στη ζωή μας. Λιγότερη σύγκριση και περισσότερη ζωντανή εμπειρία έξω στον κόσμο. Και κλείνοντας, θέλω να αναρωτηθούμε πώς να ήταν η ζωή μας αν δίναμε στον εαυτό μας άδεια, σε εισαγωγικά άδεια, να ζήσει. Και αντί να υπεραναλύει σε καταστροφικό βαθμό, να ξεκινήσει να ζει και να ξεκινήσει βασικά να χτιμά τούτα που έχει και να τα αγκαλιάζει, διότι τούτα πράγματα που έχουμε δεν είναι δεδομένα και δεν παραμένουν πάντα στη ζωή μας. Κάποιες φορές κάποια πράγματα φεύγουν νωρίτερα από όσο θέλουμε να δεχτούμε, να τα αγκαλιάζουμε, να τους λέμε των ανθρώπων μας ότι τους αγαπούμε και ότι χαιρούμαστε με τζαμέ, γιατί περνούν οι στιγμές. Τώρα γίνεται το μυρολόι. Απλά να κρατούμε την ουσία. Τούτο είναι το νόημα, να κρατούμε την ουσία. Και στην εποχή που έχουμε τα πάντα και όμως ξεκινούμε να νιώθουμε λιγότερα, να επικεντρωθούμε πρώτα απ' όλα σε τούτα που έχουμε, να τα αγαπήσουμε τούτα που έχουμε. Αν δεν μας κάνουν, να προσπαθήσουμε να γεμίσουμε τη ζωή μας με πράγματα που μας κάνουν να νιώθουμε θετικά συναισθήματα και ανθρώπους που μας αγαπούν και που για μένα εκεί αφήνουμε τα υπόλοιπα όπως να εξελιχθούν. Λοιπόν, αυτό είναι το επεισόδιο. Ουσιαστικά είχα κάποιες μαζεμένες σκέψεις, να πάντα τις μοιραστώ. Το πιο πιθανό είναι να κάνω κι άλλα
τέτοια, αν καταφέρω να οργανωθεί κάτι τέτοιο στο μυαλό μου και να τα σημειώσω και να μπορώ να τα κάνω επεισόδιο. Ευχαριστώ πάρα πολλά τα άτομα που μου γράψαν σχόλια, διότι διούμουν και το ενάυσμα να κάνω τα επεισόδια και τους ευχαριστώ, ναι, ξανά. Και λοιπόν, αφήνοντας μια έτσι πιο θετική νότα, είμαι πολλά αισιόδοξος ότι να έρθουν πάρα πολλά ωραία επεισόδια και με κόσμο που εκάλεσα και να έρθει για να πει για τα δικά του, τις δικές του εμπειρίες σε κάποιους τομείς, πιστεύω ένα ενδιαφέρον και για θέματα όπως τούτα που νιώθω εγώ μέσα μου ότι θέλω να μιλήσω για τούτα, να εκφράζω κάποιες σκέψεις. Ναι, άρα ευχαριστώ πάρα πολλά που ακούσατε το σημερινό επεισόδιο. Λίγο πιο μικρό, ελπίζω να ήταν περιεκτικό, να σας άρεσε και θα τα πούμε την επόμενη φορά.